Εκτός συνόρων και πάλι, ο Μπασάρ Αλ-Άσαντ απασφάλισε κατά των Ηνωμένων Πολιτειών και της Τουρκίας. Κοντά μας η Ειρήνη Ζαρκαδούλα. Καλησπέρα Μάρα. Ο Σύρος πρόεδρος προειδοποίησε τους Κούρδους ότι η Ουάσιγκτον θα τους πουλήσει. Η μοίρα της λαϊλατημένης Συρίας εξελίσσεται σε σκληρό πόκερ. Ο Μπασάρ Αλ-Άσαντ εμφανίζεται ως ο προστάτης των Κούρδων της χώρας του, αδειάζοντας τον σύμμαχό τους Ντόναλντ Τραμπ αλλά και τον Ταγίπ Ερντογάν. Την ώρα που η Άγκυρα Καραδουκή, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Ευάγγελος Αποστολάκης, συστήνει από το Αμπουντάμπι να βρεθούν λύσεις μέσω ειρήνης. Είμαστε προς σωστή κατεύθυνση για να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα που υπάρχουν αυτόν τον καιρό στην ευρύτερη περιοχή της Ασίας και της Ανατολικής Μεσογείου. Το καθεστώς Άσαντ βομβαρδίζει την ήδη ματωμένη επαρχία Ιντλίπ, τον τελευταίο προμαχώνα των αντικαθεστωτικών στη Συρία. Μάλιστα, βομβαρδίστηκε και μια λαϊκή αγορά με αποτέλεσμα να σκοτωθεί μια γυναίκα και να τραυματιστούν άλλοι 5 άνθρωποι, μεταξύ των οποίων και παιδιά δυστυχώς.